Στο καθημερινό μαγείρεμα οι κανόνες είναι τρεις. Λίγα σκεύη, απλές τεχνικές, φρέσκα υλικά. Κάθε πιάτο πρέπει να είναι εύκολο και γρήγορο. Ακόμα και αν δεν είστε έμπειροι ή δεν έχετε πολύ χρόνο στη διάθεσή σας, θα σας δείξω πώς μπορείτε να μαγειρέψετε κάτι απλό, νόστιμο και λαχταριστό. Απλή μαγειρική, απλώς μαγειρική, just cooking. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε και πάλι στο Just Cooking. Σήμερα τα φαγητά μας θα έχουν μια ιδιαίτερη σπιτική αύρα. Και επειδή πιστεύω ότι κανένα φαγητό δεν βγάζει τόση σπιτική αύρα και τόση σπιτική ζεστασιά όσο βγάζουν τα κεφτεδάκια, θα φτιάξουμε κεφτεδάκια. Και για μια διαφορετική πρόταση θα τα φτιάξουμε με κοτόπουλο, θα τα σερβίρουμε με μια πολύ ωραία σάλτσα με πιπεριές, μανιτάρια, ντομάτα και όλα αυτά θα τα συνδυάσουμε και με ένα ωραίο πιλάφι. Επιπλέον, επειδή νομίζω στο γλυκό αυτή τη σπιτική αύρα μου τη βγάζει η τάρτα, είναι από τα αγαπημένα μου υλικά, θα κάνουμε μια τάρτα με γέμιση από κρέμα λεμονιού που ξέρω ότι τη λατρεύετε και θα την εμπλουτίσουμε με θυμάρι και μέλι. Θέλω να ξεκινήσω με τη σάλτσα αρχικά. Έχω λίγο φρέσκο κρεμμύδι εδώ. Θα χρησιμοποιήσω σε αυτή τη φάση το λευκό μέρος, επειδή το πράσινο μέρος στο πολύ μαγείρεμα χάνει το χρώμα του. Να κρατήσω το πράσινο μέσα να το βάλουμε προς το τέλος του μαγειρέματος. Λάδι, ζεστή κατσαρόλα, κρεμμύδι μέσα. Πιπεριές μετά και θα χρησιμοποιήσω τα δύο είδη, και κόκκινη γλυκιά πιπεριά και κίτρινη γλυκιά πιπεριά. Γιατί θέλω η σάλτσα να έχει πλούσια χρώματα. Αλλιώς γευστικά είναι σχεδόν ίδιες οι γεύσεις των δύο αυτών. Οπότε αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μόνο τη μία. Βάζω τους σπόρους, δεν τους θέλω μέσα στο φαγητό. Μετά θα κόψω σε σχετικά χοντρούς κύβους. Θα κόψαμε την πιπεριά, θα την προσθέσουμε και αυτή μαζί με το κρεμμύδι που έχει προχωρήσει λίγο. Αλάτι. Μανιτάρια είναι το επόμενο υλικό που θα βάλουμε στο φαγητό. Εγώ χρησιμοποιώ απλά στρογγυλά τα πιο κοινά μανιτάρια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όμως ό,τι μανιτάρι θέλετε. Θα τα κόψω απλώς στα τέσσερα. Λίγο αλάτι και σε αυτά. Και σε αυτή τη φάση και λίγο ελαιόλαδο, γιατί βλέπω ότι το χρειάζεται. Σκόρδο που θα κόψω σε λεπτές φέτες. Είμαστε έτοιμοι και για το σκόρδο. Ήδη τα χρώματα είναι πολύ ωραία. Οι μυρωδιές είναι εξαιρετικές που έρχονται προς τα πάνω. Όχι πολύ δούλευμα στο σκόρδο όπως έχουμε πει, μέχρι να αντιληφθούμε τη μυρωδιά του. Εγώ θα ρίξω λευκό κρασί. Το κρασί έχει σχεδόν εξατμιστεί, οπότε θα προσθέσω σάλτσα από ντομάτα. Και λίγο νερό που χρησιμοποίησα για να καθαρίσω τον μπολ από ό,τι σάλτσα είχε μείνει μέσα. Θα ανακατέψω λιγάκι να πάει σάλτσα παντού. Αλάτι. Θα το σκεπάσω, θα το αφήσω στην άκρη να σιγοβράσει και συνεχίζω με τους κεφτέδες. Θα ξεκινήσω με λίγο κρεμμύδι που θέλω να ψιλοκόψω και θα το υδρώσουμε στο τηγάνι μαζί με τζίντζερ, σκόρδο και καρότο. Ελαιόλαδο, κρεμμύδι. Θα τρίψω λίγο καρότο. Ωραία, είμαστε εντάξει με το καρότο. Ανακατεύω λίγο το καρότο με το κρεμμύδι. Και πάμε για το τζίντζερ. Όπως πάντα έχουμε πει ότι χρειάζεται να κόψουμε λεπτές φέτες, γιατί είναι από τη μία ενώδες και από την άλλη είναι πολύ δυνατό στη γεύση, οπότε δεν θέλουμε να δαγκώσουμε για αυτούς τους δύο λόγους ένα μεγάλο κομμάτι. Και έτσι ή θα το κόψουμε πολύ ψηλό όπως θα το κάνω εγώ τώρα ή επίσης μπορείτε να το κάνετε και στο τρίφτη. Mm-hmm.
τζίντζερ μαζί με το κρεμμύδι και το καρότο. Νομίζω χρειαζόμαστε λίγο ελαιόλαδο ακόμα. Λίγο σκόρδο θα ψιλοκόψουμε. Και τελευταίο το σκόρδο, να δώσει και αυτό το αρωμά του. Είμαι έτοιμος εδώ με το μείγμα. Θα το βγάλω σε ένα πιάτο και θα το αφήσω να κρυώσει. Θα ξεκινήσω με τον κιμά από το κοτόπουλο και έχουμε χρησιμοποιήσει στήθος από κοτόπουλο, αλλά και το μπούτι είναι πολύ καλή επιλογή. Ψωμί του τόστ που έχουμε τρίψει πολύ καλά, χωρίς κόρα, σόγια. Αυγό, το οποίο θα ανακατέψω λιγάκι γιατί την ποσότητα που θα χρησιμοποιήσω εγώ, το ένα αυγό ίσως είναι λίγο πολύ, οπότε θα το χτυπήσω. Και θα χρησιμοποιήσω λιγάκι λιγότερο. Λίγο δυόσμο θα μαζέψω από εδώ, τη γλάστρα. Λατρεύω το άρωμα του φρέσκου δυόσμου. Φρεσκάδα, βγάζει πολύ φρεσκάδα και αυτό μου αρέσει πολύ. Θα χρειαστούμε όμως αρκετό για να δώσουμε άρωμα. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και ξερό δυόσμο. Εγώ προτιμώ τον φρέσκο. Αλλά πολλές φορές για να βγάλει το άρωμά του χρειάζεται αρκετή ποσότητα. Αυτό να το έχετε στο μυαλό σας. Μην σας παραξενεύει δηλαδή. Θα βάλουμε και το δυόσμο. Λίγο αλάτι μας έχει μείνει. Λίγο πιο συντηρητικά, γιατί έχουμε βάλει και τη σόγια που είναι πολύ αλατισμένη. Και ήρθε η ώρα να ζυμώσω. Βάλουμε και το γάντι. Και γιατί χρειαζόμαστε το ψωμί σε αυτά τα μείγματα, όπως τα μπιφτέκια ή κεφτέδες που κάνουμε τώρα, είναι γιατί το ψωμί μας προσφέρει υγρασία. Εννοώ ότι καθώς ψήνεται το κρέας, το ψωμί απορροφά όλους τους χυμούς από το κρέας και δεν φεύγουν εκτός και με αυτόν τον τρόπο καταλήγει να έχουμε ένα πιο ζουμερό αποτέλεσμα στο μπιφτέκι ή στον κεφτέ. Θα παρατήσετε ότι αν δεν βάλετε ψωμί, είναι πολύ πιο εύκολο να είναι στεγνή. Σε αυτή τη φάση έχει κρυώσει και το μείγμα με τα λαχανικά, το καρότο, το κρεμμύδι, το τζίντζερ και το σκόρδο. Θα το προσθέσω και αυτό και θα κάνω ένα τελικό ζύμωμα. Θα βάλω και ένα δεύτερο γάντι. Να ξεκινήσουμε να πλάθουμε τους κεφτέδες. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται και μεγάλη καθοδήγηση σε αυτό το σημείο. Με τους κεφτέδες έχω τελειώσει, τους έχω πλάσει, θα τους αφήσω στην άκρη ή και στο ψυγείο αν θέλετε να τους βάλετε. Εμείς θα τελειώσουμε πολύ σύντομα. Να ξεκινήσω τώρα το πιλάφι. Το πιλάφι είναι ουσιαστικά μία παρασκευή ρυζιού. Είναι δηλαδή μία συνταγή. Η συνταγή αυτή συνήθως έχει κρεμμύδι, το οποίο θέλουμε να μαλακώσουμε καλά. Θα βάλω λίγο αλάτι για να του δώσουμε γεύση. Συνήθως χρησιμοποιούμε κάποιο ζωμό. Υπολογίζουμε ακριβώς την ποσότητα του υγρού που χρειάζεται για να μαγειρευτεί το ρύζι μέσα στην κατσαρόλα χωρίς να χρειαστεί σούρωμα ή κάτι τέτοιο. Έχει να μαλακώσει το κρεμμύδι εδώ. Θέλω να τσεκάρω και λίγο τη σάλτσα που φτιάχνουμε με τις πιπεριές και τα μανιτάρια. Να είμαστε αρκετά καλά εδώ. Τσεκάρω λίγο τη γεύση. Είναι νόστιμη, θα χρειαστεί όμως λίγη ζάχαρη για να ισορροπήσω την οξύτητα από την ντομάτα. Και καλό είναι να δοκιμάζουμε και να διορθώνουμε τη γεύση. Μόλις έκανα μία διορθωτική κίνηση, πρόσθεσα λίγο ζάχαρη, αλλά αν δεν ξαναδοκιμάσω, δεν θα ξέρω τι ακριβώς έχω κάνει. Νομίζω ότι τώρα είμαστε μια χαρά. Νόστιμη, αρωματική. Έχει τώρα περισσότερη ισορροπία μεταξύ γλυκύτητας και οξύτητας της ντομάτας. Θα σβήσω λοιπόν τη φωτιά και θα τελειώσω σε λίγο, μόλις θα έχω ολοκληρώσει και με το πιλάφι. Σε αυτή τη φάση που το κρεμμύδι έχει μαλακώσει αρκετά, θα προσθέσω και το πιλάφι και συγκεκριμένα εμείς χρησιμοποιούμε μπασμάτι. Και εδώ θέλω να ανακατέψω το κρεμμύδι με το ρύζι και ό,τι ελαιόλαδο υπήρχε στην κατσαρόλα. Και θέλω να το δουλέψω αυτό 1-2 λεπτάκια, να επικαλυφθούν όλοι οι κόκκι του ρυζιού με το λάδι και να αρχίσει να παίρνει ένα ελαφρύ άρωμα καβουρδίσματος. Ελαφρύ όμως, δεν θέλω να δώσω χρώμα στο ρύζι αυτή τη στιγμή. Είμαι αρκετά καλά σε αυτή τη φάση. Θα βάλω ζωμό. Σημαντικό να καθαρίσουμε τα πλαϊνά της κατσαρόλας, γιατί αν μείνει κάποιο ρύζι εκεί δεν θα μαγειρευτεί. Και αν μετά στο ανακάτεμα μπλεχτεί με τα υπόλοιπα, κάποιος το δαγκώσει δεν θα είναι και πολύ ωραίο.
ένα φύλλο δάφνης και αυτό που είναι πολύ βασικό τώρα είναι να αλατίσουμε και πάλι να δοκιμάσουμε. Έβαλα το αλάτι, θα ανακατέψω λίγο για να πάει παντού και θέλω να δοκιμάσω σε αυτή τη φάση και σε αυτή τη φάση είναι σημαντικό ο ζωμός να είναι ελαφρώς αλμυρός. Και αφού έρθει σε βρασμό όπως κάνει εδώ, θα το σκεπάσω, θα το χαμηλώσω και θα το αφήσω να σιχομαγειρευτεί είτε εδώ είτε στο φούρνο ακόμα καλύτερα, γιατί έχουμε μια όμορφη κατανομή της θερμότητας. Να το αφήσω να γίνει εδώ σιγά σιγά, καθώς θα προχωρήσει στο επόμενο στάδιο που είναι να τηγανίσουμε τους κεφτέδες και να τελειώσουμε τη σάλτσα. Έχω σεταριστεί για το τηγάνισμα του κεφτέ, αλευρώνω τους κεφτέδες καλά. Καλό είναι να τεινάξουμε να φύγει η περίσσια ποσότητα που δεν χρειάζεται. Και επίσης εδώ θέλω να πω ότι έχουμε πολλές επιλογές. Ίσως θυμάστε την προηγούμενη φορά που κάναμε τους κεφτέδες με τα σπαγκέτι, τους σοτάραμε απλά σε καυτό τηγάνι με λίγο λάδι. Σήμερα θα τους τηγανίσουμε λίγο πιο παραδοσιακά, με το αλεύρι και αρκετό λάδι στο τηγάνι. Μπορείτε επίσης να τους βάλετε στο φούρνο, σε ένα ταψί με λαδόκολλα, να τους λαδώσετε ελαφρώς και να τους ψήσετε σε δυνατή θερμοκρασία στο φούρνο να πάρουν χρώμα. Έχετε πολλές επιλογές. Και εμείς κάθε φορά που θα κάνουμε κεφτέδες ή κάτι ανάλογο, θα σας δείχνουμε και μια διαφορετική. Κεφτέδες μέσα στο ζεστό λάδι. Να τσεκάρουμε τους κεφτέδες. Νομίζω ότι είναι έτοιμοι για γύρισμα και γι' αυτό θα τους γυρίσω σιγά σιγά με ένα πιρούνι. Έχουν πάρει πολύ ωραίο χρώμα και μυρίζουν εξαιρετικά επίσης. Και θέλω να πω πως έχουμε κάνει τώρα τρία ουσιαστικά φαγητά, τους κεφτέδες, τη σάλτσα, το ρύζι πιλάφι. Αν θέλετε μπορείτε να προετοιμαστείτε για να κάνετε λιγότερα πράγματα τελευταία στιγμή. Π.χ. οι κεφτέδες μπορεί να είναι έτοιμοι, πλασμένοι από την προηγούμενη μέρα ή ακόμα να τους έχετε κάνει κάποια άλλη στιγμή και να τους βάλετε στην κατάψυξη, συμπεριφέρονται άψογα, τους βγάζετε, αποψύχονται, τους τηγανίζετε. Η σάλτσα επίσης μπορεί να γίνει κάποια άλλη στιγμή. Δεν είναι απαραίτητο να κάνετε όλα αυτά την τελευταία στιγμή. Μπορείτε να προγραμματίσετε αναλόγως για να κάνετε τη ζωή σας λίγο πιο εύκολη και γρήγορη, αν θέλετε να κάνετε ένα γεύμα καθημερινό και δεν έχετε τόσο πολύ χρόνο. Επίσης να πω ότι αυτό εδώ είναι ένα εξαιρετικό σνακ, ένα πολύ ωραίο finger food. Μπορεί να σερβίρετε σε ένα πάρτι με μια σάλτσα με ένα ντυπάκι, με γιαούρτι ή μια σάλτσα με σόγια ή κάτι άλλο. Θα ήθελα να δω. Χρώμα έχουν πάρει πολύ ωραίο παντού. Θέλω να τσεκάρω αν είναι έτοιμοι και τι πιο εύκολος τρόπος από το να κόψω έναν. Είναι special, είναι έτοιμο, είναι ζουμερό, είναι μυρωδάτο, οπότε θα τα βγάλω από το τηγάνι. Και λέω να συνεχίσω γρήγορα με τη σάλτσα, γιατί με αυτές τις μυρωδιές εδώ πέρα θα δυσκολευτώ να παραμείνω ψύχρεμος και να μην φάω. Οπότε, δύο πραγματάκια θέλω να κάνω εδώ. Να προσθέσω λίγο βούτυρο, θα μου δώσει περισσότερη γεύση. Και δύο υλικά για άρωμα. Το ένα θα είναι το ξύσμα του λεμονιού και το άλλο θα είναι ένα κλασικό ελληνικό μυρωδικό, η ρίγανη, αλλά σε φρέσκια μορφή. Έχουμε κόψει από τη γλάστρα λίγη φρέσκια ρίγανη. Και η ρίγανη λοιπόν μέσα και το ξύσμα από το λεμόνι. Θα το ανακατέψω. Πολύ ωραία. Και τώρα σειρά του ρυζιού. Και για να σπάσουμε το ρύζι, καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα πιρούνι, ακόμα καλύτερα μια μεγάλη πιρούνα, για να το διατηρήσουμε όσο πιο σπυρωτό γίνεται. Εδώ θα προσθέσω και λίγο βούτυρο. Το μπασμάτι είναι ένα ρύζι που είναι από μόνο του αρωματικό και δεν χρειάζεται πολλά. Ανακατεύω απαλά λοιπόν, γιατί δεν θέλω να το διαλύσω το ρύζι. Να βαρέσω και εδώ μια ραγιμή. Είναι από αυτά τα πράγματα που ενώ είναι τόσο απλά, δεν μπορείς να καταλάβεις γιατί γίνονται τόσο ωραία και τόσο νόστιμα. Να σερβίρουμε λοιπόν λίγο από το μπασμάτι εδώ. Κεφτές, σάλτσα, τις περιές, τα μαγνητάρια. Θα κόψω λίγο από το πράσινο κρεμμύδι που είχα αφήσει εκτός στην αρχή. Και μερικά φύλλα από ρίγανη και είμαι σίγουρος ότι όλοι θα έρθουν σπίτι τρέχοντας για το φαγητό αυτό. It's got to be.
Πατάτα λεμονιού θα φτιάξουμε τώρα λοιπόν, όπως είπαμε και προηγουμένως, και θα ξεκινήσω με τη ζύμη. Για τη ζύμη έχουμε 2-3 απλά υλικά, θα τα πω τώρα, θα τα δουλέψουμε σε αυτό το πολυκοπτικό, είναι πολύ εύκολο. Αν έχετε μίξερ, τα κάνετε και σε μίξερ. Αλλά νομίζω εδώ πέρα είναι η πιο εύκολη περίπτωση. Μόλις έβαλα φρέσκο βούτυρο, αλεύρι. Μαζί με το αλεύρι θα βάλουμε τρίμα αμυγδάλου, θα μας δώσει ωραία γεύση στη ζύμη της τάρτας. Ζάχαρη. Αλάτι. Και ένα μπουλάκι. Το μόνο που χρειάζεται να κάνω τώρα είναι να το δουλέψω, ώστε να ομογενοποιηθεί η ζύμη αυτή εδώ. Δεν χρειάζεται κάτι περισσότερο από αυτό. Θα τυλίξω τη ζύμη με μία μεμβράνη. Πρέπει να την αφήσουμε να ξεκουραστεί στο ψυγείο μία ώρα περίπου, για να συνεχίσουμε την υπόλοιπη διαδικασία και να την ανοίξουμε μέσα στη φόρμα. Πάμε να δούμε λίγο τώρα πώς θα φτιάξουμε τη γέμιση. Θα κάνουμε με ένα συγκεκριμένο και πολύ γρήγορο τρόπο. Κάνω τα λεμόνια έτσι για να βγει ο χυμός με μεγαλύτερη ευκολία. Θα πάρω το ξύσμα πρώτα, αν και δεν θα το χρησιμοποιήσω αυτή τη στιγμή, θα το χρησιμοποιήσω μετά, αλλά επειδή θα κόψω τα λεμόνια στη μέση για να τα στύψω. Είναι λίγο πιο δύσκολο να πάρω το ξύσμα από ένα κομμένο στη μέση λεμόνι. Γι' αυτό θα τα βγάλω τώρα. Νομίζω αυτό είναι αρκετό ξύσμα. Θα κόψω τώρα τα λεμόνια για να πάρω τον χυμό. Τελειώσαμε με το χυμό από το λεμόνι. Μετά έχουμε αυγά, αλλά και κρόκους θα χρησιμοποιήσω. Ζάχαρη. Μέλι, γιατί θέλουμε και τη γεύση και το άρωμα από το μέλι. Θα ανακατέψω, θα βάλω στη φωτιά κατευθείαν. Εδώ θέλει λίγο προσοχή, γιατί ο ασφαλής τρόπος να το κάνουμε αυτό είναι να το βάλουμε σε ένα μπεν-μαρί, αλλά θέλει πολύ περισσότερο χρόνο. Σίγουρα όμως κερδίζουμε από θέμα ασφάλειας, γιατί είναι πολύ δύσκολο να το παραμαγειρέψουμε στο μπεν-μαρί. Πολύ πιο δύσκολο από ό,τι είναι στην κατσαρόλα. Μας βοηθάει αρκετά το γεγονός ότι έχουμε ζάχαρη και μέλι, και αυτά όσο να είναι προστατεύουν τους κρόκους του αυγού από το να παραμαγειρευτούν, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Τώρα θα προσθέσω και λίγα κλονάρια από φρέσκο θυμάρι, γιατί είπαμε από την αρχή ότι θα αρωματίσουμε αυτή την κρέμα λεμονιού με θυμάρι, ταιριάζει πάρα πολύ. Θα τα σωρώσουμε μετά στην πορεία αυτά. Και έχω τη φωτιά αρκετά δυνατά αυτή τη στιγμή, αλλά ανακατεύω συνέχεια. Μόλις δω ότι η κρέμα αρχίζει να πίζει, θα χαμηλώσω τη θερμοκρασία και θα αλλάξω από το σύρμα σε μία σπάτουλα, σε μία μαρίζ. Και θέλουμε να ανακατεύουμε συνεχώς εδώ. Άμα δούμε ότι το μείγμα πάει να πήξει απότομα, μπορούμε να το τραβήξουμε από τη φωτιά για να το κρυώσουμε γρήγορα. Και επαναφέρουμε στη φωτιά με αυτόν τον τρόπο, πάνω και κάτω από τη φωτιά, ελέγχουμε καλύτερα τη θερμοκρασία. Είμαι αρκετά καλά τώρα με την κρέμα. Έχει πήξει όσο θέλω. Τώρα θα χρειαστεί να τη χτυπήσω με ένα μπλέντερ χυρός. Μην σας απασχολεί για το θυμάρι, γιατί θα το σουρώσουμε μετά. Και τώρα θα προσθέσω λίγο βούτυρο και θα το ενσωματώσω και αυτό μέσα στην κρέμα. Το βούτυρο θα μας δώσει επίσης πιο πλούσια γεύση, αλλά και πιο ωραία υφή. Και τέλος θέλω να σουρώσω αυτό το μείγμα για να πιάσω κομμάτια αυγού που τυχόν μπορεί να έχουν μαγειρευτεί. Επίσης το θυμάρι. Ήδη έχει πάρει πολύ ωραία υφή η κρέμα και όταν κρυώσει και σταθεροποιηθεί θα έχει ακόμα πιο ωραία υφή. Και τέλος, το ξύσμα που είχαμε κάνει στην αρχή είναι πολύ μυρωδάτη. Θα το αφήσω αυτό στην άκρη, να κρυώσει και λίγο και πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε τις τάρτες. Η ζύμη έχει κρυώσει, την έχω ήδη μεριδοποιήσει στα κομμάτια που θέλω, στο μέγεθος μάλλον των κομματιών που χρειάζομαι για το ανάλογο μέγεθος του σκεύους που έχω εδώ. Θα χρησιμοποιήσουμε δύο πιο μικρές ταρτιέρες. Την περασμένη φορά κάναμε αλμυρή τάρτα και σας δείξαμε το άνοιγμα σε μια μεγάλη ταρτιέρα. Σήμερα θα κάνουμε μια πιο μικρή. Θα δείξουμε ένα διαφορετικό άνοιγμα, ίσως και λίγο πιο εύκολο. Βάζουμε κατευθείαν τη ζύμη και πιέζουμε κατά αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε η ζύμη να απλωθεί σε όλη την επιφάνεια της ταρτιέρας. Το σημαντικό εδώ είναι να έχουμε προσδιορίσει σωστά την ποσότητα της ζύμης που χρειαζόμαστε για το συγκεκριμένο μέγεθος, έτσι ώστε αυτό μας βοηθάει να μην κάνουμε λάθος στο πάχος
τη ζύμη όταν την ανοίξουμε εδώ. Αν ξέρω δηλαδή ότι αυτή η ταρτιέρα χωράει μέσα μια ζύμη που είναι 60 ή 70 ή 80 γραμμάρια, οτιδήποτε, θα την ανοίξω όπως πρέπει, θα είναι ομοιόμορφα παντού και ταυτόχρονα θα ξέρω ότι έχει και το σωστό πάχος. Γιατί σε μια τάρτα είναι σημαντικό να έχουμε το σωστό πάχος σε όλη την επιφάνεια της ζύμης. Άμα είναι πολύ χοντρή, μπορεί να μην είναι τόσο ωραία. Άμα είναι πολύ λεπτή, μπορεί να σπάσει, να χυθεί η γέμιση απ' έξω. Οπότε καλό είναι να προσέχουμε για το ιδανικό πάχος. Συνεχίζω λοιπόν το άνοιγμα και χρησιμοποιώ κυρίως τους δύο αντίχειρές μου. Και τώρα, αφού έχω ανοίξει τη ζύμη σε όλη την επιφάνεια της ταρτιέρας και στα πλαϊνά, είναι η ώρα που θα κάνω τα ραφιναρίσματα, ας το πούμε έτσι, που θα κοιτάξω όλα τα τυχώματα να έχουν το ίδιο πάχος, οπότε με τα δάχτυλά μου σχηματίζω τη ζύμη έτσι ώστε να είναι παντού ομοιόμορφη, το ίδιο ύψος επίσης, να μην είναι αλλού πιο ψηλά, αλλού πιο χαμηλά. Έχω τελειώσει με την τάρτα, την έχω ανοίξει παντού ομοιόμορφα. Λίγες τρύπες με ένα πιρούνι θα βοηθήσουν τον ακμό να βγει προς τα έξω. Τη λαδόκολλα, γιατί θέλουμε να προσθέσουμε το βάρος συγκεκριμένα από όσπρια, όπως κάναμε και την προηγούμενη φορά. Και εδώ να προσέξετε τα όσπρια να είναι μέχρι πάνω-πάνω, έτσι. Γιατί αν δεν είναι μέχρι πάνω-πάνω, μπορεί να συρρυκνωθεί η ζύμη καθώς θα ψήνεται. Θα ψήσουμε στους 170 βαθμούς Κελσίου για ένα δεκάλεπτο, 10 με 15 λεπτά περίπου. Μετά θα αφαιρέσουμε το βάρος με τα ρεβίθια συγκεκριμένα από εδώ και θα ψήσουμε για τον υπόλοιπο χρόνο μέχρι το μπισκότο, η ζύμη της τάρτας να γίνει εντελώς στραγανή. Πάμε για ψήσιμο. Οι τάρτες έχουν ψηθεί. Θα γεμίσω τώρα με την κρέμα. Πάω για να ισιώσει λίγο η επιφάνεια. Θα τις βάλω στο ψυγείο μέχρι να κρυώσουν εντελώς για να είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Οι τάρτες έχουν κρυώσει και τώρα θέλω να σερβίρω με λίγο τυρί μασκαρπόνε που είναι αρκετά κρεμόδες και πλούσιο και θα δουλέψει ωραία με τη λεμονάτη γεύση που έχει η τάρτα. Θα βάλω εδώ στο πιάτο λίγο μέλι. Μερικά φιλαράκια από το θυμάρι που έχουμε βάλει και μέσα στη γέμιση. Και αυτό είναι πραγματικά ένα σπιτικό γλυκό. Θα σας αφήσει χωρίς λόγια. Down stream, cavorting in Davenport.